Παρασκευή 22 Νοεμβρίου, η κατάσταση του κινητού πριν το στείλω στον αγοραστή. Εδώ βλέπουμε ότι είναι σε πάρα πολύ κατάσταση. Έχω ενημερώσει στον αγοραστή ότι έχει εκδορές από τη χρήση, αλλά δεν έχει κάποιο χτύπημα σοβαρό ή ρατζουνιά στην οθόνη. Εδώ είναι τα παρελκόμενα, τα οποία τα έχω παραθέσει στην αγγελία μου, και το φορτιστή και το manual, και έχω επισημάνει ότι ο φορτιστής έχει σημάδι, ότι το καλώδιο είναι με μοναδική ταινία του φορτιστή. Εδώ βγάζω και το φορτιστή που είναι σε καλή κατάσταση. Και το έχω επισημάνει στην αγγελία μου. Τώρα ανοίγω το κινητό. Που όπως έχω αναφέρει και στην αγγελία είναι πλήρως λειτουργικό. Στη Γερμανία έχει ήδη ξεκινήσει το domino effect και έτσι μία μετά την άλλη αυτοκινητοβιομηχανία. Και στη συνέχεια θα τραβήξω και τις σχετικές φωτογραφίες από τη συσκευασία πριν το τοποθετήσω στη θηρίδα. Όπως βλέπετε, έχει μέσα μια κάρτα σήμαν ενεργή, μου ζητάει το PIN και κατά την εκκίνηση ακούστηκε και ο ήχος, δουλεύει το κινητό πλήρως. Αυτά.